Νάτος, έτοιμος. Έτοιμος, δεν λες τίποτα. Καταρχάς, εγώ το ψυχολόγησα πριν έρθω. Εντάξει, λίγο με χτυπάει παραπάνω από ό,τι θα έπρεπε, αλλά θα το στρώσουμε. Τι σε χτυπάει? Η καρδούλα. Η καρδούλα. Αυτή η μικρή και ευαίσθητη Εντάξει, καρδούλα. άμα έχεις καρδιά, αυτό είναι. Optimus Prime. Λοιπόν, στη μάνα μου, άμα πεθάνω θα σου μείνει το σπίτι στην Αθήνα να βγαίνεις βόλτες. Πατέρα, άσε τις φίλες μου ήσυχες. Η αδερφή μου κολόφαρδη, εντάξει, σου άφησα να πάρεις όλη την περιουσία. Όλοι οι υπόλοιποι να πάτε στις Σέρρες μαζί με τον Χρήστο στο χωριό με τις φούντες. Περάστε καλά. Όλοι σας, όλοι σας. Δήμητρα, γαμιέσαι κυριολεκτικά. Και Αναστασία, μην είσαι τόσο κολόφαρδη, δεν θα πεθάνω. Πίστεψέ με, δεν θα πεθάνω. Δεν θα πεθάνω καθόλου. Και ζήτω στα παλικάρια που είναι εδώ πέρα και θα μας βοηθήσουν σήμερα. Τα αγαπάνε. Αυτοί εκεί πέρα εδώ. Και εσύ μαλάκα με ψοφίσω να έρθεις μαζί μου μετά ρε φίλε. Θέλω να έχω παρέα εκεί πάνω κάτω που θα πάω. Συγκλονιστικός, κυρίες και κύριοι. Καλώς ήρθατε στον Ισθμό. Ζούλου Μπάντζι. Χέρια ανοιχτά, όλη τη διάρκεια του άλματος, μέχρι που φτάσετε κάτω να τελειώσει. Και δεύτερο, σαν να έχετε πέσει σε πισίνα, έχετε ξαναπέσει έτσι. Όσο πιο μακριά από το κεφάλι σου, παράλληλα με τη θάλασσα. Όσο μακριά πάτε, τόσο καλύτερο το άλμα. Σαν. Ή και εδώ που δεν είναι το έξι, Απλά να είναι σε μια λυγίσου, θα πέσουμε. Αυτό είναι, πώς θέλεις να συνεχίσει. Διώξε μακριά. Όσο μας. Όσο μακριά, τόσο καλύτερο το άλμα. Θα έχεις καλύτερη. Έλληνες. Γεια σας. Περάστε παρακαλώ. Κάνεις μια ωραία πλάκα αυτή τη στιγμή και χαίρομαι. Έλα, κορυφιά. Σας σκέφτηκα. Τώρα να κλείσουμε πάλι. Όχι, πάλι, παιδιά. Λοιπόν, εσύ πρώτος. Ναι, πάω εγώ πρώτος. Ωραία. Να ετοιμαστούμε. Άντε. Εγώ σας σκέφτηκα. Λέω θα κλείσω. Δεν θα πάτε. Γιατί δεν μου φύγουνε. Ετοιμάζεται ο Μαρίνος. Πώς πιστεύεις θα πάει το πράγμα? Είναι καλός? Φοβάται πιο πολύ εγώ εμένα. Το έχει? Το έχει σίγουρα. Εντάξει. Το έχουμε λέμε. Εδώ θα σε παρακολουθήσουμε. Μαρίνο, πώς τα βλέπεις τα πράγματα? Υψηλού. Δεν είναι καθόλου ωραία ψηλά ρε παιδάκι. Όταν πέφτεις ίσως είναι πιο καλά. Μια χαρά είναι. Αν πέφτεις δεμένος. Να το προσθέσουμε αυτό. Πέντε, 4, 3, 2, 1, πάμε, δώσουμε. Μαρίνο, όλα καλά! Ωραία, τράβα τη λαβή. Εντάξει. Αν είναι εντάξει.
Τι χαμόγελο είναι αυτό. Γιατί γελάς ρε. Γιατί γελάω. Σαν μπατζάρι έχεις γίνει. Ποιον έβριζες κάτω, κάποιον έβριζες. Δεν έβριζα κανένα. Σηκώρθιες. Έλα που δεν έβριζες. Πες μας τι έλεγες κάτω. 5 για τα λεφτά, 4 για το show, 3 επειδή είναι πριν το 4, 2 για τον έρωτα και 1 για μένα. Merci. Παίρνω από κάτω. Σε μένα δεν θα τραβήξει τίποτα. Κάνει και μια κλειστή ματιά, εντάξει. Πέντε, 4, 3, 2, 1, πάμε! Δώσε! Ωραίος! Τον χάσαμε για λίγο, ξαναβρήκαμε. Ωραία, γνωστή τράβα δηλαδή τώρα. I want to see him come